Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε μια απίστευτη ιστορία γραφειοκρατίας, πολυνομίας, αλληλοσυγκρουμένων αρμοδιοτήτων μεταξύ Δήμου και κοινοτήτων, που έχει να κάνει με τη χρηματοδότηση ενός δρόμου, ενός επαρχιακού δρόμου στην Τρίπολη, στο δρόμο Σκυρίτιδας, που συνδέει την Τρίπολη με τις κοινότητες Βλαχοκερασιάς, Κολυνών και Αγίας Βαρβάρας. Ένας ιδιώτης έχει προσφερθεί να χρηματοδοτήσει το έργο, γιατί έχει επενδύσει στην περιοχή, αλλά την ίδια ώρα η περιφέρεια για πολλούς λόγους δεν προσφέρει αυτή τη φόρμουλα, δεν τα βρίσκει προκειμένου να γίνει αυτό το έργο, να χρηματοδοτηθεί το έργο και να προχωρήσει. Αποτέλεσμα είναι αυτό το έργο να μην προχωράει και να έχει μπλοκάρει αυτή η διαδικασία για πολλά χρόνια. Θα δούμε τώρα, θα παρακολουθήσουμε ένα βίντεο με τις δηλώσεις των κατοίκων της περιοχής και στη συνέχεια θα δούμε τι λέει η μία και η άλλη πλευρά. Στροφές αυτές που είναι πολύ επικίνδυνες, μέχρι την Κολίνα είναι σε χάλια. Έχει επικίνδυνο ο δρόμος, έχει πάρα πολλές στροφές. Πιστεύω και για τις αντιπυρικές ζώνες ότι είναι αναγκαίο ότι πρέπει να γίνει και για την ασφάλεια του χωριού μας και για την ασφάλεια του δάσους. Ο δρόμος είναι ζωτικής σημασίας για τους κατοίκους της Βλαχοκερασιάς Κολυνών και όποιος άλλος πάνε εκεί πέρα. Είπε ότι είναι έργο δικό της και θα τον λάβει αυτή άμεσα. Το άμεσα όμως δεν ξέρω αυτό. Πράγματι, όπως βλέπετε κιόλας, δεν υπάρχει καμία αντιπυρική ζώνη σε αυτό το πανέμορφο δάσος τεράστιας έκτασης και αυτό σημαίνει ότι κινδυνεύουμε όλοι οι κάτοικοι του χωριού και η επιχείρηση φυσικά. Αρκεί να σας πω ότι τα παιδιά το χειμώνα δεν έρχονται στο σχολείο στην Βλαχοκερασιά, διότι τα λεωφορεία δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν και από τον Παγετό κλπ. Η δυνατότητα που μας δίνεται για να μπορέσει αυτός ο δρόμος να αξιοποιηθεί και να διαπλατηθεί, μας τη δίνει η Αρκαδική Οικολογική Φάρμακ και σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση είναι διατεθειμένοι να χρηματοδοτήσουν όσο μπορούν παραπάνω, μάλλον μέχρι να τελειώσει αυτός ο δρόμος. Μάλιστα, αυτά λένε λοιπόν οι κάτοικοι. Πάμε τώρα να συνομιλήσουμε με τον κύριο Κώστα Κατσαφάνα. Είναι εκπρόσωπος των κατοίκων της περιοχής, για να δούμε τι λένε οι κάτοικοι, γιατί δεν προχωράει αυτό το έργο. Κύριε Κατσαφάνα, καλημέρα, χρόνια πολλά. Καλημέρα, χρόνια πολλά και σε εσάς και στους ακροατές και σε όλο τον κόσμο. Ναι, μοιάζει απίστευτη αυτή η ιστορία που έχει απ' όλα. Έχει γραφειοκρατία, έχει πολυνομία, αλληλοσυγκρουόμενα συμφέροντα, αρμοδιότητες εκεί της περιοχής. Εσείς πώς το βλέπετε, γιατί δεν προχωράει το έργο? Κοιτάξτε να δείτε, έχουν ανέβει πολλοί οι τόνοι γύρω από αυτό το θέμα και νομίζω ότι θα πρέπει να χαμηλώσουν οι τόνοι και να καθίσουν οι κρατικοί αλλά και οι αιρετοί άρχοντες να δούνε την πραγματικότητα του θέματος. Δηλαδή, το Ποια θέμα είναι η πραγματικότητα? Δεν έχει να κάνει μονάχα να διαπλατηθεί ο δρόμος και τελείωσε. Πρέπει να παρακολουθήσουμε τα τελευταία χρόνια ότι έχουν ερημώσει τα πάντα, τα σχολεία έχουν κλείσει, τα παιδιά δεν μπορούν να πάνε στο σχολείο άνετα και γρήγορα και ιδιαίτερα το χειμώνα. Δηλαδή ουσιαστικά υπάρχει μια ερημοποίηση, επειδή εγώ τώρα είχα κάνει εκεί πέρα 12 χρόνια δήμαρχος και 4 χρόνια αντιδήμαρχος και 4 χρόνια πρόεδρος στην κοινότητα της Βλαχοκερασιάς. Έχω διαπιστώσει ότι υπάρχει μια απαξίωση των πάντων, που σημαίνει δηλαδή ότι όλα αυτά τα χρόνια έχουμε μειωθεί κατά 70% σαν κάτοικοι. Τα παιδιά, τα σχολεία έχουν κλείσει, έχει παραμείνει μονάχα ένα δημοτικό στην Βλαχοκερασιά. Τα βλέπουμε όλα αυτά, κύριε Κατσαφάνα. Για να δούμε κάτι άλλο τώρα. Η νομαρχία, εκεί η περιφέρεια, επικαλείται διάφορα γραφειοκρατικά κολλήματα. Ότι οι τεχνικές υπηρεσίες δεν επιτρέπουν να προχωρήσει αυτό το έργο. Εσείς πώς βλέπετε αυτές τις ενστάσεις? Κοιτάξτε να δείτε, εγώ νομίζω ότι δεν είναι τόσο το πρόβλημα. Δηλαδή, οι υπηρεσίες αυτές, όπως και αλλού, όπως και σε άλλα έργα, μπορεί να δίνουν εγκρίσεις επέμβασης και έχουν δώσει δηλαδή και στην Πελοπόννησο. Με ποιο τρόπο μπορεί να ξεπεραστεί, πιστεύετε, το αδιέξοδο? Εγώ θεωρώ ότι αν η περιφέρεια το δει το θέμα θετικά και πει ναι, πράγματι υπάρχει κάποιος που διαθέτει κάποια χρήματα, γιατί να μην τα αξιοποιήσουμε? Τη στιγμή που σήμερα ψάχνουμε να βρούμε συζήτια, ψάχνουμε να βρούμε ένα φωτοτυπικό, ψάχνουμε να μην κλείσουν τα αστυνομικά τμήματα, να προσφέρουμε κάτι, τα ενίκια κτλ. Και δεν δεχόμαστε δηλαδή ένα ποσό το οποίο είναι και πολύ μεγάλο, δεν είναι μικρό. Και δεν είναι το πρώτο που έχει γίνει. Και όχι μόνο αυτό, αυτή η επένδυση και η προσφορά από τον κύριο Καημενάκη, ο οποίος έχει επενδύσει στην περιοχή, εκτιμάται, γιατί μίλησε με πολλούς κατοίκους της περιοχής, ότι θα συμβάλλει στην ανάπτυξη και θα βοηθήσει στην περιοχή, όχι μόνο την επένδυση, αλλά και γενικότερα την περιοχή. Πάμε τώρα να συνομιλήσουμε μισό λεπτό, κύριε Κατσαφάνα, να δούμε τι λέει η περιφέρεια. Έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Βάγγελο Γιαννακούρα, είναι αντιπεριφερειάρχης Πελοποννήσου. Καλημέρα, κύριε Γιαννακούρα, χρόνια πολλά.
Καλημέρα σε εσάς και σε όλους τους τηλεθεατές μας και εύχομαι μια καλή χρονιά, πολύ καλύτερη από την προηγούμενη. Το ευχόμαστε όλοι. Για πέστε λοιπόν εσείς, γιατί δεν προχωράει το έργο, πού κολλάει? Καταρχάς, επειδή άκουσα τον αγαπητό κύριο Κατσαφάνα, εμείς δεν αρνούμαστε την προσφορά. Αλλή μόνο σε μια εποχή τέτοια οικονομική δυσκολία να αρνούμε τα προσφορές. Εμείς αρνούμαστε τον τρόπο δημιουργίας του έργου, γιατί ο δωρητής θέλει να φτιάξει τον δρόμο από μόνος του. Κάτι τέτοιο οι τεχνικές υπηρεσίες δεν τον δέχονται, γιατί αυτό δεν εξασφαλίζει την ποιότητα του έργου. Και έτσι λοιπόν δεν εγγυούνται οι τεχνικές υπηρεσίες ότι το έργο θα κατασκευαστεί σωστά. Είναι λογικό, κύριε Γιαννακούρα, να σου πω κάτι. Το βλέπω λογικό να έχουν στάσει οι τεχνικές υπηρεσίες. Από την άλλη, εκτιμώ την ίδια ώρα ότι αν καθίσουν κάτω οι τεχνικές υπηρεσίες και η περιφέρεια με τον ιδιώτη που θέλει να χρηματοδοτήσει το έργο, θα βρεθεί μια φόρμουλα εάν θέλουν και οι δύο πλευρές να γίνει το έργο. Έχουμε προτείνει αυτό το οποίο έχει συμβεί και άλλες φορές στην περιοχή μας, όπως και με τη ΔΕΗ τελευταία, η οποία ήθελε να φτιάξει έναν δρόμο στο εργοστάσιο του Λάδωνα, στη λίμνη του Λάδωνα, στην Κορκινία. Έβαλε λοιπόν στο λογαριασμό της περιφέρειας η ΔΕΗ κάποια χρήματα, τα αποδέχεται το Περιφερειακό Συμβούλιο και μέσα από νόμιμες διαδικασίες και διαφανείς διαδικασίες και μάλιστα με το νόμο 3669 που γίνονται περί δημοσίων έργων, προχώρησε εκεί το έργο. Κύριε Γιαννακούρα, λένε πολλοί, γιατί συνομίλησα και με τεχνικούς αλλά και ανεξάρτητους μηχανικούς, ότι αν θέλουν οι δύο πλευρές, αν καθίσει η περιφέρεια και πραγματικά θέλει, και θέλει και ο ιδιώτης να χρηματοδοτήσει που θέλει, από ό,τι καταλαβαίνω ο κ. Καημενάκης, το έργο, θα βρεθεί μια φόρμουλα και το έργο θα γίνει. Θέλει περιφέρεια. Το έργο θα γίνει έτσι κι αλλιώς, γιατί η Περιφερειακή Αρχή και ο Περιφερειάρχης ο Τατούλης ο Πέτρος και εγώ και όλη η Περιφερειακή Αρχή το έχουμε ήδη εντάξει σε προτεραιότητα. Πιστεύω ότι μέχρι το καλοκαίρι το έργο αυτό θα έχει γίνει. Άλλωστε στον δρόμο αυτό, στον άξονα αυτό, η Περιφέρεια έχει κάνει άλλα έργα. Ήδη τελειώσαμε τώρα ένα έργο. Κύριε Γιαννακούρα, πότε θα γίνει λοιπόν? Το έχετε εντάξει, πότε θα ξεκινήσει το έργο? Πιστεύω ότι το καλοκαίρι το έργο αυτό θα έχει ολοκληρωθεί. Θα έχει ολοκληρωθεί, λέτε το έργο μας το καλοκαίρι? Μιλάμε για 4 στροφές, έτσι. Μην μετανοτούμε τα πράγματα. Ήδη στον άξονα αυτό η Περιφέρεια τα τελευταία 2 χρόνια έχει επενδύσει περίπου 1,5 εκατομμύριο σε έργα. Και δεν υπάρχει απαξίωση στην περιοχή. Πόσο θα κοστίσει, κύριε Γιαννακούρα, πόσο θα κοστίσει αυτό το έργο? Από ό,τι έχω μια πληροφορία, γύρω στις 600.000 στο προϋπολογισμό του έργου. 800.000 λέτε. Έχουν βρεθεί οι πόροι από εκτός προηγουμένων έργων μέσω του προγράμματος. Και γιατί τώρα, εφόσον θέλει ο ιδιώτης να προσφέρει αυτά τα 800.000 και να τα κρατήσετε για την περιφέρεια, γιατί δεν το δέχεστε? Ο τρόπος ασφαλής, σας είπα, είναι να κάνει την προσφορά ο ιδιώτης στην περιφέρεια, το Περιφερειακό Συμβούλιο να αποδεχθεί και μέσα από διαφανείς διαδικασίες και νόμιμες διαδικασίες περί δημοσίων έργων να γίνει το έργο αυτό και ό,τι περισσέψει από τα λεφτά που θα βάλει θα τα πάρει πάλι πίσω. Δεν θα κλέψει κανείς τα λεφτά. Επαναλαμβάνω και πάλι ότι αν θέλουν οι δύο πλευρές, αν θέλει η περιφέρεια. Αυτή είναι η λύση προτείνουν τεχνικές υπηρεσίες. Η φόρμουλα θα βρεθεί. Διαφορετικά δεν εγγυούνται την ποιότητα του έργου, γιατί μην ξεχνάμε ότι είναι ένας δρόμος. Για να παρακολουθήσουμε, κύριε Γιαννακούρα, μισό λεπτό. Γιατί τώρα, αν κάποιος σου προσφέρει 800.000 που μπορείς να τα εξοικονομήσεις και να τα δώσεις κάπου αλλού και δεν τα παίρνεις, είναι ένα θέμα. Δεν ξέρω, εμάς μας ακούγεται παράλογο μέσα αυτή την κρίση. Για να δούμε τι λέει ο κύριος Καημενάκης. Κύριε Γιαννακούρα, μισό λεπτό. Για να δούμε τι έχει δηλώσει ο κύριος Καημενάκης, ο επιχειρηματίας που θέλει να βάλει τα χρήματα. Δεν αργούμαστε, είπαμε έτσι. Ναι. Στον δρόμο. Το έχουμε πει εδώ και 15 χρόνια και συνεχίζουμε και το λέμε ακόμα. Και εμείς αγαπάμε τον τόπο μας, αγαπάμε το χωριό, σεβόμαστε τους κατοίκους, θέλουμε να σταματήσει αυτή η ταλαιπωρία, αυτός ο κίνδυνος και να αναδειχθεί και το δάσος εκεί. Εμείς από τη στιγμή που θα κάνει ο υπεύθυνος, η υπεύθυνη εκεί τη χάραξη του δρόμου, την άλλη μέρα εμείς θα φέρουμε τα συνεργεία να κάνουν τη διάνοιξη. Είναι μην πάθει κάτι το δάσος λόγω ελλείψεως αντιπυρικών ζωνών. Ναι, αν πάθει κάτι το δάσος, πρέπει να ψάξουν να βρουν που θα πάνε να κρυφτούν όλοι αυτοί. Μάλιστα, κύριε Γιαννακούρα, συγκρατώ τη δέσμευση. Δεν αρνούμαστε τη χρηματοδότηση. Αρνούμαστε τον τρόπο εκτέλεσης του έργου. Ακριβώς αυτό λέω. Ότι γιατί θέλουμε να εξασφαλίσουμε την ποιότητα του έργου και την ασφάλεια του. Κύριε Γιαννακούρα, εάν κάποιος θέλει να βρεθεί μια φόρμουλα, εκτιμώ, αν θέλετε, κατά την ταπεινή μου γνώμη, θα βρεθεί η φόρμουλα και θα γίνει ο δρόμος. Θα το προτείνουμε διαφορετικά. Εμείς είμαστε έτοιμοι να χρηματοδοτήσουμε το έργο αυτό και να συνεχίσουμε τα έργα στον άξονα αυτό. Ακούσαμε εσάς, ακούσαμε και τους κατοίκους και τον κύριο Κατσαφάνα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλές γιορτές να έχετε. Επίσης.